Γράφει. Τέλειο. Εξωτερική ήχη. Εννοώ δεν σας πειράζει που ακούγεται το αέρας από τη μισανοιχτή πόρτα. Όχι. Η ήχη της πόλης. Να κλείσω. Θα κλείσω, δεν πειράζει. Λοιπόν, τι είχα βγάλει για intro. Το βίντεο και θα ακούγεται από πίσω. Η ήχη της πόλης. Θέλω αστικό τοπίο. Αυτά θα τα φτιάξουμε τα στο έντυπο. Τι σημαίνει? Το ψεράψε. Μοντάρω, φτιάχνω. Κολλάμε στα βασικά. Το Τι μοντάρω. κρατάς. Αυτό που λέω εγώ. Ωραία, εντάξει. Πώς το λες εσύ? Ναι. Πόση ώρα είναι αυτή η εισαγωγή? 1,5 λεπτό wasted στη μνήμη. Μία ώρα ανεβούνε τα 10 λεπτά. Θα ξεκινάς και εσύ με «Γεια σας κοκοψιψίνια μου». Το ψιψίνια. Πιασάρικο. Κρατάμε το. Πώς το πες? Κοκοψιψίνια. Ξεκινάω να διεκδικώ ποσοστά. Μ' αρέσει το γελάκι σου. Έχω γράψει ομορφιές. Ομορφιές μου ακούγεται λίγο πιο ωραία από τα κοκοψιψίνια, αλλά μπορούμε να γράψουμε στα σχόλια από κάτω αν μας αρέσουν τα κοκοψιψίνια. Άμα θες να γράψουμε ποσοστά, θα τα διεκδικήσουν από κάτω. Κοκοψιψίνια ή ομορφιές? Όμορφα κοκοψιψίνια. Χειροτερεύει. Πού πήγαν οι ομορφιές? Ομορφιές! Λοιπόν, σήμερα δεν μου αρέσει που λέω ότι το ξαναπιάσω, απλά συνεχίζουμε λες και δεν τρέχει μία μέρα. Έτσι, είδες το προηγούμενο μου βίντεο είναι πριν 4 χρόνια και το λέω πριν 2 χρόνια. Εγώ χαίρομαι όταν λέει κάποιος θα το ξαναπιάσω. Μα το ίδιο είπα στο τελευταίο βίντεο και είπα ότι τα λέμε την άλλη εβδομάδα. Αυτό είναι την άλλη εβδομάδα πριν 2 χρόνια. Γιατί τώρα πήγα τόσα χρόνια? Ναι, πιάστα από εκεί. Επέστρεψα. Ναι, μία εβδομάδα μετά. Σαν να μην πέρασε μία μέρα. Δεν κατάλαβα. Πέρασαν 2 χρόνια. Πέρασε μία εβδομάδα για μένα. Έχουμε την Κατερίνα από πίσω. Θα σας το λύσω από σήμερα. Κάποιες δουλειάς μου. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο το οποίο ζήτησα πριν λίγες μέρες στο Instagram να μου στείλετε ιστορίες με μία θεματολογία. Μου στείλετε κάποιες απαντήσεις και είμαι εδώ να τις απαγγείλω και να τις σχολιάσω με την παραγωγή. Στην παραγωγή, με το που λέει, θέλω από πίσω να ακούγεται ήχος από live των Metallica. Θέλω να ακούγεται ο αλλαλαλμός. Με το που θα λέει από πίσω έχουμε το Φώτη, έχουμε την παραγωγή. Λοιπόν, η σημερινή θεματολογία ήταν όσα δεν υπόθηκαν στο αφεντικό, αλλά χωρίς ονόματα. Πώς να εκθέσουμε ούτε την εταιρεία ούτε τον εργοδότη. Θα ξεκινήσουμε πιο light πράγματα για να βαραίνει το κλίμα σιγά σιγά. Στέλνει εδώ πέρα η φίλη και λέει: δεν είχα δικαίωμα να ανοίγω το χρυσό οδηγό για να σου βρίσκω πελάτες και ταυτόχρονα να κάνω και την γυμνάστρια, την πολίτρια, την καθαρίστρια, την ψυχολόγο για 750 ευρώ χωρίς ρεπό σεζόν. Πού θέλει να το καλέσει σε γυμναστήριο? Σε κολυμπητήριο? Δεν ξέρω. Κάποιο νησιού. Ήταν και γυμνάστρια και καθαρίστρια και τι άλλο? Και ψυχολόγος και πολίτρια. Γυμνάστρια και πολίτρια. Πολύ καλό πάντως που είναι. Για 750. Μέσος Έλληνας τον δουλεύει εμένα μου θυμίζει. Νομίζω ότι με μία λέξη Ελλάδα. Ναι, με μία λέξη Ελλάδα, με μία λέξη σεζόν. Έτσι είναι η σεζόν. Νιώθω ότι έτσι, ή τουλάχιστον από αυτά που έχω δει και έχω ακούσει, έτσι είναι η σεζόν. Και εκτός τα κάνεις σεζόν. όλα και συμφέρει. Αυτό, νομίζω ότι αυτό ισχύει παντού. Συνεχίζουμε. Μια κοπέλα, η οποία ας υποθέσουμε ότι μάλλον είναι υπάλληλος προς υπεύθυνο, προς τον εργοδότη του, ο οποίος έχει ξεχάσει ο εργοδότη, γιατί πολλοί εργοδότες ξεχνάνε, και σχολιάζει. Μωρή, ποτηροπλήστρα ήσουν. Και το γράφει σαν μία λέξη. Ποτηροπλήστρα. Μάλλον παντρεύτηκε τον εργοδότη αυτή και πήρε προαγωγή. Αν έλεγες πολύ γρήγορα λίγο. Elevator, το success τώρα εγώ. Ναι. Με το ascensor όχι με τις σκάλες. Με το elevator είναι δυο της τύχησε. Ο κόσμος ξεχνάει, οι εργοδότες δύο θες πιο γρήγορα. Συνεχίζουμε. Η κοπέλα έχει βάλει και όνομα. Δεν θα αναφέρω όνομα. Για εννοητούς λόγους. Γιατί δεν θέλουμε να Ας την εκθέσουμε. ονομάσουμε κάπου. Μαρία. Μια χαρά. Λοιπόν, στην Μαρία. Τέλει εδώ πέρα η φίλη. Και λέει. Και τι θα έχω κάνει μόνο της μαλακισμένης γάμο το στο διάλο! Δεν καταλαβαίνω την έκρηξή σου. Απλά διαφορώ. Συνεχίζουμε. Έλα λίγο όμως τώρα. Ένα τσεκ. Εδώ. Ξαναστέλνει όνομα, θα πούμε πάλι η Μαρία. Όλα για μια Μαρία. Αν κάποιοι τη λένε Μαρία και είναι και υπεύθυνη, λυπάμαι. Αλλά όλα θα πληρώσει τώρα σήμερα μια Μαρία. Στο επόμενο επεισόδιο πρέπει να τα πληρώσει μια Δέσποινα. Θα δούμε. Λοιπόν, στη Μαρία δεν είσαι επαγγελματίας. Νιώ μου ξομολόγεις. Μέσω. Γιατί δεν της το είπες ποτέ? Δεν μπορεί να έχουν τη δουλειά της. Μέσω επιχειρηματίας εγώ θα πω. Στην Ελλάδα που έτυχε δεν έγινε, ίσως. Τώρα το σκέφτομαι πρέπει να σου πω και κανένα να κάτσει και από πίσω. Εγώ Σε πονάει η καρδιά μου που είσαι όρθιο. Ήθελα να κάτσω να δω τους τρυφερούς αστείους σχολιασμούς που μου είπε και να μην είμαι κουκουέ, γι' αυτό δεν μιλάω. Θα το πάτε. Μιλάς μόνο όταν είσαι κουκουέ. Για τον αφεντικό δεν θα το πω ποτέ σήμερα. Πολλές φορές τώρα μην μπορεί να κοπεί από πουθενά. Με άλλες μόνο αυτό. Γράφει τώρα. Το διαβάζω όλο. Και όσο και αν το παίζεις καημένος, ότι έχεις πάθει κάποιο ατύχημα. Παίζει να πήγε να του σπαρσέ το γόνατο και να του πάει και τα ρέστα και ο εργοδότης στον υπάλληλο. Όχι άλλο κουκουέ. Οκ, πάμε παρακάτω. Ξαναστέλνει το ίδιο.
Το ίδιο άτομο. Α, είχε να Το δώσει. συγκεκριμένο άτομο έδωσε content. Μπράβο στο συγκεκριμένο άτομο. Κάποια μου τα έχουν γράψει και γρήγορα και τα έχουν κάνει λάθος. Προσπαθώ να τα διαβάσω σωστά, να μην το Αυτό διαβάσω πρέπει να λάθος. το έχεις διαβάσει. Τα έχω διαβάσει, αλλά δεν θυμάμαι όλα. ρε φίλε. Όχι, ναι, να το πεις σωστά εσύ. Και στη φάση Νομίζω μου πάει για το ίδιο έστειλε. άτομο το μεταξύ. Δηλαδή το ίδιο άτομο ξαναστέλνει για το ίδιο άτομο. Τον έχει άχτη. Δεν σε πίστεψε ποτέ κανείς, ήξερες πολύ καλά τι έκανες και το έπαιζες και κακομοίρης. Σε πολλούς πάει το μυαλό μας. Όλοι ταυτιζόμαστε λίγο. Ξαναστέλνει. Επιμένει. Επιμένει. Και λυπάμαι που έγινες πατέρας Να του ζήσει το και παιδάκι. ευτυχώς που έκλεισες το κολομάγαζό σου. Πολύ άχτη τον έχει. Τον έχει πάρα πολύ άχτη. Πάρα πολύ. Δηλαδή, εγώ έτσι τόσο πολλά που λέει είμαι σίγουρη ότι έχουν τσακωθεί. Δεν γίνεται. Εγώ είμαι σίγουρος ότι δεν δουλεύουν πλέον μαζί. Και ότι δεν περνάγανε καλά όταν δουλεύανε μαζί. Θέλει να πάει να του παίξει μια. Ξαναστέλνει. Αλήθεια. Ναι. Άντε μου ιστορία. Είναι σε χρονολογική σειρά αυτό. Ναι, μου έχει βάλει και 4. Λέει μια κοπέλα. Δεν ήμουν εγώ χάπατο και βλήμα επειδή εσύ δεν ήξερες να διοικείς μια ομάδα. Ναι, αλλά μήπως ήσουν. Ή μήπως το έπαιζες, βλήμα και χάπατο. Μάλλον έχει νιώσει πάντως σίγουρα βλήμα και χάπα. Την ξέρουμε αυτή την κοπέλα. Ποια είναι? Κάθε μία που μας όχι. Εγώ το νιώσα στην ψυχούλα μου αυτό το τελευταίο πάρα. Γιατί να πούμε το εξής, ότι είσαι καλός στη δουλειά σου δεν σημαίνει ότι είσαι καλός στο να διαχειρίζεις ανθρώπους. Στέλνει τώρα άλλο άτομο. Φύγαμε από το 1, 2, 3, 4. Πάμε σε άλλο άτομο. Βιργινία. Δεν είσαι σωστή συνάδελφος. Και συμπληρώνει και παραιτήθηκε. Αν το είπε, respect. Το έγραψε όντως και συμπληρώνει. Γιατί δεν θα γράφουν έτσι. Που είχε το θράσος να με διώξει από τη βάρδια. Τελείως. Αν ήξερα ότι έπρεπε να δείχνουμε. Θα είχα να θεωρήσει. Αυτό σημαίνει πολλά. Την έδιωξε από τη βάρδια γιατί δεν έδειχνε. Maybe. Αυτή την Ελλάδα θέλουμε. Στέλνει επόμενο. Άλλο άτομο. Γιατί μετά κάποιο σημείο νομίζω θα μπερδευτούν και θα νομίζουν ότι όλα μετά στείλανε. Ο ίδιος. Ο ίδιος. Αλλά όχι, προσπαθώ λίγο να τα ξεχωρίσω γιατί κάποιοι μου στείλατε και μου τα γράφατε στο Instagram που άφηνε ένα μέχρι 20 λέξεις. Και μου στείλανε πολλά διαφορετικά και ας πούμε με 5 διαφορετικά από το ίδιο άτομο. Αλλά ήταν μία ιστορία. Γι' αυτό η προηγούμενη κοπέλα έβαλε 1, 2, 3, 4. Άμα είναι μεγάλο, μπορείτε να μου γράφετε και στο comment, στο σχόλιο, να γράφετε όσο μεγάλο θέλετε. Και αυτό ακούγεται λάθος, αλλά ακούγεται λίγο καλύτερα. Γράφτε η επόμενη κοπέλα. Καλό θα ήταν να με πλήρωνες και για τις υπερορίες. Όχι καλό. Αυτό έπρεπε να του το πει. Και συνεχίζει. Νόμιμο Και θέμα. συνεχίζει. Διαστραμμένε άνθρωπε. Και συμπληρώνει. Είναι του κρίμα να σκέφτεσαι ερωτικά υπάλληλό σου. Πόσο μάλλον με 40 χρόνια διαφορά ηλικία. Ζούνε και σε βουνόβορα. Είναι ο ίδιος εργοδότης που θέλουν να δείχνουν. Όχι, είναι άλλο. Όλοι αυτοί δουλεύουν στην Κρήτη. Όχι, θα μπορούσαν, International. Αλλά είμαστε international κανάλι. Γιατί και μία φίλη έστειλε το εξωτερικό. Και όλοι οι υπόλοιποι, αλλά πόσο μάλλον οι συγκεκριμένοι έπρεπε να τα πει λίγο στα μούτρα. Δεν γίνεται. Ισχύει. Διάβασε το πρώτο μισό ξανά, έχω σουσού. Θα φάω δημονητές βέβαια, εγώ, αλλά δεν Δεν πειράζει, θα το φτιάξω το έτοιμο. Πιο καλό θα ήταν να με πληρώσει για τις υπερορίες. Εδώ, εγώ έχω ακούσει το εξής. Εμείς εδώ δεν πληρώνουμε υπερορίες. Γιατί υπερορίες δεν κάνετε. Αυτό θα το απαντούσα και θα έφευγα. Και εγώ το έχω ακούσει από τη δουλειά αυτό εδώ μεταξύ. Προφανώς έχουμε κάνει υπερορία. Σου κάνουν και πλήσια κεφάλαιο να τσεκάσεις τις υπερορίες που έκανες. Ναι. Επόμενη ιστορία από άλλο άτομο που απλά αναφέρει συμβάν. Έχει να δώσει επόμενη ιστορία. Σε καλή φωτογραφία. Άλλαξε ένα χέρι. Μπράβο. Θα το κάνει με AI. Θα σε βγάλει φωτογραφία και θα σε έχει εδώ να μιλάς. Καλύτερα. Τέλεια είμαστε. Ανώνυμα παρακαλώ, μην εκτεθούμε. Βέβαια. Πάντα είμαστε ένα κανάλι εδώ πέρα που σέβεται και τα άτομα που στέλνουν και για τα άτομα που τα στέλνουν. Δεν είμαστε εδώ πέρα για να εκθέσουμε. Μόνο να δικάσουμε. Λοιπόν, συγχαμένη σκουλικαντέρα. Έτσι θέλει να πει. Συγχαμένη σκουλικαντέρα. Γράφει τα αρχικά, δεν θα τα αναφέρουμε. Θα πούμε εμείς Μαρία. Η Μαρία την έχει κληρώσει σήμερα. Εμένη Μαρία. Που νόμιζες ότι είσαι επιχειρηματίας. Γιατρός. Πονάει. Νομίζω το στείλα για να πονέσει να πούμε τα αρχικά. Είπε απλά τα αρχικά. Ισχύει. Δεν θα πούμε ούτε τέτοια. Θα πούμε μη, Μαρία. Και τελικά είσαι μια φαντασμένη όμοια της Tinder Swindler. Τι είναι αυτό? Κάποιος να το κουκλάρει. Είναι ένα βρετανικό ντοκιμαντέρ αληθινού μυστικού. Αληθινού εγκλήματος. Είπε ντοκιμαντέρ. Εντάξει, το βρήκαμε, δεν χρειάζεται να ψάξουμε. Ένας απλός τρόπος να ξύλεις τον μπράτσο σου. Δεν ψάχνουμε ακριβώς τι είναι το Tinder Swindler, αλλά κάτι στην ευρύτερη οικογένεια. Κάτι σε την οικογένεια ψάχνεις. Και συνεχίζει. Εύχομαι να μην σου κάτσει καμία συμφωνία. Εύχομαι να μην σου κάτσει καμία συμφωνία και να κάνεις να μην σε δεχτεί να αγοράσει τις ομολογουμένες μαλακίες που πουλάς. Το έχουμε. Και κανείς.
να μην δεχτεί να αγοράσει. Ωραία, προσθέτουμε το κανείς. Κάνετε κανείς. Και βάζουμε ένα σκυλί. Λοιπόν, πού είναι το κανείς? Είναι πουλάς. Επίσης, Επίσης, συμπληρώνει εδώ πέρα, δεν γίνεται να λες ότι πουλάς αδυνατιστικά προϊόντα και να είσαι τούμπου. Τι είναι το τούμπου? Όχι, body shaming σε αυτό το Body κανάλι. shaming. Απλά διαβάζουμε τι μας λένε. Τώρα, απλά εμείς τα σχολιάζουμε. Είμαστε ένα κανάλι που δεν κρίνει. Απλά Μοιραζόμαστε. τη σκέψη. Και τα μηνύματά σας. Συμφωνούμε. Τι Συμφωνούμε. έγινε αυτή η εργοδότρια που έλεγε Αδυνατιστικά προϊόντα. Δεν ισχύουν τα αδυνατιστικά προϊόντα, άλλωστε. Συνεχίζουμε. Α, το γάλα καηδάρα στο μαγαζί! Γάλα. Ναι, οπωσδήποτε. Από το περίπτερο. Εννοείται. Ότι γαϊδάρα στα σώματα σκέφτηκα. Λοιπόν, και συμπληρώνει και λέει: με τυρόπιτα και φέτα δεν αντιδράτησε ποτέ κανείς. Νιώθω ότι μιλάει για μένα και εγώ τι ρωτήσα και Λέει κάθε χοντρός το ξέρει αυτό. Βλαμμένη. Δίκασε. Και από κάτω γράφει: είναι με τα λέω όλα αυτά. Ωραία, ναι, αυτά θα θέλω να του πει κιόλας. Και τώρα και αυτά τι θέλει. Στέλνει η κοπέλα και λέει: ο μάνατζερ παίρνει τα ραντεβού μου, όλος τυχαίος, όταν βλέπει ωραίους γκόμενους. Λέει εδώ η φίλη. Πεινάει ο κόσμος, Φόρτε. Πεινάει. Αναρωτιέμαι τι επιχείρηση είναι αυτή. Κοίτα, είναι μια επιχείρηση λογικά που έχει να κάνει μεγάλη αλληλεπίδραση ο εργαζόμενος με τον πελάτη. Περνάει αρκετό χρόνο δηλαδή, δεν μου κάνει τύπου καφέ. Όχι, τι ραντεβού. Το καφέ δεν έχει ραντεβού, είναι. Γιατρός! Τι άλλο έχει ραντεβού, θα τρελαθώ τώρα. Αμπομοτήριο. Α, κομμωτήριο, Σωστό. νύχια. Φυσικάει. Πάει το πελάτη. Στις επιχειρήσεις. Έλα εδώ μωρντιχού. Εγώ θα σου φτιάξω τον ήχη. Εγώ θα σου βγάλω τον κάνω. Ωραία, να πέσει ένα πλάνο που πήγε να φύγει. Είναι αλήθεια το κουμέντα αυτό. Θέλεις αυτό το ύφος που μου έκανε να κάνεις το δόντι να λάμπει. Είναι τεράστια στέλ. Θα πιάνει όλη την μεθόδο. Και Μάια. κομμάω. Αν είναι παραγγελούν, θα πρέπει να παραγγείλουμε πριν από ένα τέταρτο. Γιατί? Τι ώρα σου πρέπει να φύγει. Α, θα φύγω σε λίγο, αλλά εννοώ όχι, μπορεί να τα πάρεις στον δρόμο ή γενικά απλά θέλω. Δεν θα με πας σπίτι, θα με παρατήσεις στον δρόμο. Πάμε στα φραντά. Τις καλύτερες ιστορίες είπες μωρό μου, τις καλύτερες. Είσαι πολύ ωραίος. Δεν πέφτει πάρα πολύ ωραία. Πες μου τέτοια να μην Είσαι λίγο. πάρα πολύ ωραίος. Καλή, απλά το φέρνω, να ξέρεις. Μόλις με ειδοποιούν από το κοντρόλ. Ξέρετε τώρα πώς θα έρθω. Πάμε. Το ποιηματάκι του YouTuber. Αυτό ήταν για σήμερα. Αυτές τις ιστορίες είχαμε να διαβάσουμε. Από κάτω στα σχόλια μπορείτε να γράψετε οποιαδήποτε ιστορία θέλετε να πείτε για το επόμενο part. Κάντε ένα like αν σας άρεσε, μια εγγραφή, πατήστε και το κουμπινάκι. Και για τις επόμενες ιστορίες που θα ανεβάσω θα μπορείτε να ενημερωθείτε από το Instagram τα story που θα κάνω. Μείνετε συντονισμένοι για τα επόμενα βιντεάκια, τα οποία μπορεί να είναι την άλλη εβδομάδα, τη μεθεπόμενη ή κάποτε. Bye!